Παρακαλώ κλειδώστε γάμα. Και η σωστή απάντηση είναι... Και η σωστή απάντηση είναι... Νομίζω αξίζει στη θέση του παρουσιαστή πλέον από εδώ και πέρα. Συγγνώμη, είναι πάρα πολύ μεγάλη πίεση που ζω όλο αυτό το καιρό εδώ. Γι' αυτό μου βγαίνει έτσι συγκίνηση, γιατί έχω δει ανθρώπους να έρχονται να θέλουν να πάρουν χρήματα για να αλλάξουν τη ζωή τους, να πάρουν αυτοκίνητο, να πληρώσουν δάνεια, άνθρωποι να τα καταφέρουν, άνθρωποι να μην δεν τα καταφέρουν, να φεύγουν πληγωμένοι, να μην μπορούν να το δείξουν μπροστά στην κάμερα, άλλους ανθρώπους να παίρνουν περισσότερα από ό,τι πιστεύανε. Αλλά αυτό το πράγμα να φτάνουν, ήταν η τρίτη φορά και φαρμακερή ευτυχώς, να φτάνουν σε 100.000. Πάρα πολλοί κόσμος από εδώ που το ζει, ξέρει, καταλαβαίνει πολύ καλά τι λέω. Μπορεί να έρθει και ο αδερφός του λίγο παρακαλώ, βοήθησε πάρα πολύ. Ο Γιώργος, δώστε ένα χειροκρότημα και για τον Γιώργο. Γιώργο μου, έλα και εσύ από εδώ. Συγχαρητήρια, γιατί χωρίς εσένα δεν θα προχωρούσαμε. Έλατε να καθίσουμε λίγο, γιατί εδώ ήμουν έτσι που έχουμε το καλό φως. Γιατί το σκηνικό έχει και αρκετή νύχτα και είναι αρκετά σκοτεινό σε κάποια σημεία. Και εμείς και αρκετό φως βοηθάμε. Θα ήθελα αυτή τη στιγμή να πάρω το τηλέφωνο του πατέρα σας. Δεν ξέρει τι γίνεται εδώ πέρα. Δεν έχει ιδέα. Δεν έχει ιδέα. Λοιπόν, σε παρακαλώ πάρε λίγο τον αριθμό. Είναι από το δικό μου το κινητό εδώ. Το θυμάσαι. Το θυμάσαι απ' έξω. Τα ξέρει όλα εκτός από το κινητό του παπά. Είναι συγκλονιστικό. Φανταστείτε, προσέξτε,
φαντάζεσαι να ήταν αυτή η ερώτηση των 100.000 ευρώ. Πες μου το τηλέφωνο του πατέρα σου. Και να μην το ξέρεις, να τρελαθείς. Αλήθεια, σκεφτείτε εσείς εκεί με τις ερωτήσεις. Λοιπόν, πρέπει να το βάλουμε σε κάποια ερώτηση. Λοιπόν, 6,97. Ναι. Θα το πει στον αέρα. Δεν με το πεις στον αέρα, γιατί τα παίρνουν όλοι το μπαμπά σου μετά. Σωστά, δεν πρέπει. Όχι, θα τους ζητάνε δανεικά, δεν κατάλαβες. Δεν θα σας μείνει φράγκο από τις 100.000. Αυτό είναι. Κάτσε να το πω. Πώς λέγεται το όνομα? Παύλος. Κύριος Παύλος. Μάλιστα. Μισό λεπτό να το βάλω εδώ. Ναι, καλησπέρα τον κύριο Παύλο θα ήθελα. Ο ίδιος. Κύριε Παύλο, καλησπέρα, τι κάνετε? Καλά. Συγγνώμη, μήπως σας ενοχλώ, είναι κατάλληλη ώρα? Όχι, όχι. Ναι, κύριε Παύλο, ξέρετε ποιος είμαι? Όχι. Ο Γρηγόρης Αρναούτογλου, ο παρουσιαστής από τον Αντένα. Ναι. Έτσι, δηλαδή σας παίρνουμε κάθε μέρα. Σας παίρνουν κάθε μέρα παρουσιαστές από την τηλεόραση, κύριε Παύλο. Όχι έτσι, απλά λέω το σαν να το θεωρούσατε δεδομένο, έτσι σαν να με περιμένατε. Ναι, για πες μου. Τώρα θα σας πω, είσαστε καλά καταρχάς? Καλά, ναι, καλά. Ναι, και να σας πω, το ξέρετε ότι ήρθαν τα παιδιά σας να παίξουν στον εκατομμύριουχο, Ναι, το ξέρω. Ναι. Εσείς είχατε πάει κάποτε, αλλά δεν σας βάλανε να παίξετε. Έτσι δεν είναι? Είχα κάτι στην καρέκλα, αλλά δεν πρόλαβα. Δεν πρόλαβε, σας την πήρε άλλος. Ναι. Μάλιστα. Εδώ ήρθαν τα παιδιά, έπαιξε ο Φίλιππος. Πώς και δεν ήρθατε και εσείς εδώ έτσι να δείτε λίγο την κατάσταση πάλι, να ξαναθυμηθείτε? Έπρεπε να φυλάω την επωνή του γιου. Α, ποιο να πεις? Εγώ έτσι. Α, τέλειο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θέλετε να σας πω τι έκανε ο Φίλιππος και ο Γιώργος, πόσα λεφτά πήρανε? Έστω μου. Πόσο πιστεύετε ότι πήρανε? Ξέρω εγώ, 10.000. Και βάλε 30. 30.000, Σας αρέσουν τα 30.000? Και σε ποιον δεν αρέσουν. Τότε θα σας πω ότι πήραν 100.000! Κύριε Παύλο, πήρανε το μεγαλύτερο έπαθλο μέχρι τώρα στην Ελλάδα που δόθηκε στον εκατομμυριούχο, 100.000 ευρώ. Ναι, σας το δίνω να το μιλήσετε λίγο εδώ παρακαλώ, για να κρατάω λίγο και το μικρόφωνο. Ναι, μίλησε. Έλα, μπαμπά. Συγχαρητήρια, αγόρι μου. Ευχαριστώ. Πήρα 100.000. Το αφιερώσανε σε εσάς κύριε Παύλο, ήταν η ρεβάνς που δεν είχατε παίξει. Και ο Γιώργος σας έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο, βοήθησε κομβικά σε μια ερώτηση και έτσι φτάσαμε μέχρι ψηλά. Αν δεν ήταν ο Γιώργος να μου πει πόσο ζυγίζει το κύπελο του Μουντιάλ, ούτε 15 δεν θα είχα. Γι' αυτό σου είπα να πάρεις εμένα και τα αθλητικά. Εντάξει, δεν πειράζει και ο Γιώργος καλή δουλειά έκανε. Εντάξει, μπράβο, συγχαρητήρια. Να είστε καλά κύριε Παύλο, δώστε χαιρετήματα και στη σύζυγο, να είστε καλά. Και να είστε, θέλω να σας πω κάτι. Θέλω να πείτε και στη σύζυγο συγχαρητήρια για το πώς μεγαλώσατε αυτά τα δύο παιδιά. Αυτό δεν κοστολογείται ούτε με 100 εκατομμύρια. Και θέλω να πω ότι είναι υπέροχη, ευγενής, γλυκής, με το χαμόγελο. Τώρα λέει ο Αρναούτογλου. Να, η μαμά ενθουσιάζεται που λέει ο Αρναούτογλου. Εσείς τίποτα. Έπρεπε να μιλήσουμε με τη μαμά. Κυρία Δάφνη, δώστε την να της πω και της κυρία Δάφνη συγχαρητήρια. Κυρία Δάφνη, κυρία Δάφνη, συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. 100.000 κερδίσαν τα παιδιά. Αλήθεια, συγχαρητήρια για την καλή δουλειά που κάνατε κύριε Δάφνη μαζί με το σύζυγο. Και ξαναλέω, να μην παρεξηγηθώ, δεν λέω την καλή δουλειά που κάνατε για λόγω των χρημάτων, αλλά λόγω της ποιότητας που είναι σαν άνθρωποι, του πόσο γλυκοί, ευγενικοί και πόσο κύριοι είναι. Δεν παίζει κανένα ρόλο το πόσο για αυτό που σας λέω, εντάξει. Αυτό ακριβώς. Θα μπορούσαν να πάρουν και 200 ευρώ, το ίδιο θα σας έλεγα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Δάφνη, να είστε καλά, καλό βράδυ. Καλοφάγωτα, καλοφάγωτα. Λοιπόν, τώρα θα δώσω τα κινητά των παιδιών στον αέρα, παλιοί συμμαθητές, φίλοι που έχετε οικονομικά προβλήματα να ψάξετε να τους βρείτε. Επίσης, να σου πω ότι μετά την προβολή θα σε θυμηθούν παλιές σχέσεις, παιδιά που δεν σε θυμήθηκαν, άνθρωποι που θα σου πούνε συγχαρητήρια. Θα περάσεις πολύ δύσκολα. Θα το ξέρεις. Κυρίες και κύριοι,
Πραγματικά το λέω, ευχαριστώ τον Θεό που ζω αυτές τις στιγμές στην τηλεόραση μαζί με ανθρώπους. Όπως ζω στο The Road Show, όπως ζω στο Tonight, όπως ζω εδώ. Ήθελα πάρα πολύ να το ζήσω, θα μπορούσε και να μην συμβεί. Αλλά τα έφερε έτσι ο Θεός που θα μπορούσε ένας άνθρωπος να φτάνει κοντά στις 100.000 και να μην θέλει να ρισκάρει. Πολύ κατανοητό. Δεν θέλει να χάσει 25.000 ευρώ. Φοβάται. Εδώ λοιπόν το έζησα και αυτό. Και πραγματικά ευχαριστώ τον Θεό για αυτό που μου συμβαίνει και ζω όλα αυτά τα συναισθήματα με ανθρώπους που είναι άνθρωποι της διπλανής πόρτας και έρχονται εδώ και αλλάζει η ζωή τους. Θέλω να σας πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και για σήμερα. Για άλλη μια φορά συγχαρητήρια. Να είστε καλά, μέσα από την καρδιά μου. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ να χαίρεστε τα παιδάκια σας, τα εγγόνια σας. Κυρίες και κύριοι, αν θέλετε κι εσείς να ζήσετε μια τέτοια στιγμή, έλα, κι εσείς μπορείτε. Ναι, μπορείτε. Ναι, κυρία μου, εσείς. Τώρα θα κρίσετε, αλλά εσείς μπορείτε να δείτε. Μην, όχι. Εμείς είμαστε εδώ. Δείτε κοινό. Κυρίες και κύριοι, είναι αλήθεια. Μόλις παρακολουθήσατε το επεισόδιο του εκατομμυριούχου των 100.000 ευρώ. Καλή σας νύχτα.